Γεια σας. Θα ήθελα να μας πείτε το όνομά σας και με τι ασχολείστε. Λέγομαι Βασαδάκης Δημήτρης και περίπου 6 χρόνια τώρα διατηρώ ένα φωτοτυπικό κατάστημα εντός του δικαστικού Μεγάρου Χανίων. Πόσο χρόνο και δυνάμεις χρειαστήκανε για να δείτε τα πρώτα αποτελέσματα στην εταιρεία M-Goldex? Ο χρόνος που χρειάστηκε ήταν περίπου στους 3 μήνες. Η αλήθεια είναι όμως ότι όλη αυτή την εικόνα τη φανταζόμουν από την αρχή, οπότε θεωρώ ότι από την αρχή είχα τα πρώτα μου αποτελέσματα. Αλλά τυπικά περίπου στο τρίμηνο. Τι θα προτείνετε για αυτούς που ξεκινάνε τώρα στην M-Goldex? Αυτό που είναι πολύ σημαντικό να καταλάβει ο κάθε ένας καινούριος συνεργάτης της M-Goldex είναι ότι έχει να μοιραστεί μια φοβερή ευκαιρία με τους ανθρώπους που γνωρίζει, τους φίλους του και τους συγγενείς του. Αυτό που θα τον εκτοξεύσει πραγματικά είναι τη στιγμή που θα συνειδητοποιήσει ότι δεν έχω εγώ ανάγκη τον καινούριο πελάτη, αλλά αυτός εμένα. Με την ίδια φιλοσοφία που η Microsoft δεν πρόκειται να κλείσει αν θα της φύγουν όλα τα στελέχη, δεν θα της φύγουν ποτέ. Με την ίδια φιλοσοφία πάντα θα έχω καινούριους πελάτες για την M-Goldex που θα κερδίζουν. Εγώ αποφάσισα να ξεκινήσω με αυτή την εταιρεία, θα είμαι πάντα κερδισμένος. Το θέμα είναι τι θα κάνεις εσύ.